γεννήθηκα στην Αθήνα. Τελειώνοντας τις σπουδές μου στην αρχιτεκτονική σχολή του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου της Αθήνας, αποφάσισα να μετεγκατασταθώ στη Λέσβο. Καταρχήν, έμεινα για ένα χρόνο στα Παράκυλα, από όπου κατάγεται ο πατέρας μου. Αποφάσισα να κάνω μία μελέτη για το χωριό και να το παρουσιάσω σαν διπλωματική εργασία στη σχολή, στο τμήμα αρχιτεκτόνων. Αυτή η εργασία που αφορούσε κυρίως τη μελέτη του αγροτικού χώρου, σε αντίθεση, σε αντιπαραβολή μάλλον με τον αστικό χώρο από όπου ερχόμουν, μου έδωσε το έναυσμα να μπω λίγο πιο βαθιά στα θέματα της αγροτικής υπαίθρου, της Λέσβου, αλλά και γενικότερα, φαντάζομαι, γιατί η Ελλάδα πάνω κάτω έχει παρόμοια προβλήματα. Η αλήθεια είναι ότι γοητεύτηκα πάρα πολύ από τη διαμονή μου στο χωριό. Άνοιξα το σπίτι της γιαγιάς, το οποίο ήταν κλειστό για πολλά χρόνια, μπήκα στο περιβόλι της και αισθάνθηκα ότι σε αυτόν τον τόπο θα μπορούσα να ζήσω με όρους πολύ καλύτερους και θα μπορούσα να εκφραστώ ως επαγγελματίας, αλλά και ως άνθρωπος δημιουργικός, διότι και η αρχιτεκτονική των οικισμών είναι πολύ γοητευτική και υπάρχει και μια παράδοση επώνυμης αρχιτεκτονικής και στην πόλη της Μυτιλήνης. Στη συνέχεια εγκαταστάθηκα στη Μυτιλήνη, όπου δούλεψα στην αρχή με συμβάσεις σε κάποιες δημόσιες υπηρεσίες, σε αρκετές. Είχα τη χαρά να συνεργαστώ με το Υπουργείο Πολιτισμού, με το Υπουργείο Αιγαίου, με το Περιφερειακό Γραφείο του ΕΟΤ, και έτσι αποκόμισα και πολλές εμπειρίες για το πώς λειτουργούν τα πράγματα σε σχέση με την ανάπτυξη την οικιστική, σε σχέση με τη διαχείριση της πολιτιστικής και της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς. Η Ιωάννα Βαλίνα θεωρεί ότι η ποιότητα ζωής στην επαρχία συμπυκνώνεται μέσα στις δράσεις των συλλόγων που υπάρχουν στο νησί και καλύπτουν πολυεπίπεδα ανάγκης ψυχαγωγίας και δραστηριότητας των ανθρώπων του νησιού. Βλέπω τις πολύ κακές κινήσεις μίμησης που γίνονται από την πόλη προς το χωριό. Δηλαδή, πολλές φορές τα χωριά προσπαθούν να μοιάσουν στις πόλεις, θεωρώντας ότι στις πόλεις συμβαίνει κάτι ιδιαίτερο, σπάνιο και καινούριο. Ενώ στην πραγματικότητα θα είχε πολύ μεγαλύτερο ενδιαφέρον, και αυτό θα ήταν για μένα ένας πολύ σημαντικός στόχος, να μπορέσουμε να φτιάξουμε ανάπτυξη που να ταιριάζει μόνο στους μικρούς οικισμούς, τα χωριά. Δηλαδή, να βρούμε τους τρόπους να αναπτύξουμε τις ποιότητες, τις ικανότητες των ανθρώπων, των οικισμών, και πάνω σε αυτές να βασιστεί μια νέα πορεία για όλο το νησί. Το Μουσείο Βρανά στη Γέρα θα την ακολουθεί ως σήμα κατά τεθέν σε κάθε επαγγελματικό της βήμα. Η Ιωάννα Βαλίνα, επιλέγοντας ως βάση το νησί των προγόνων της, εκτιμά ιδιαίτερα τον πλούτο της φύσης του νησιού και επενδύει ως αρχιτέκτονας τόσο στην οικιστική όσο και την πολιτιστική μας παράδοση. Στη θέση αυτή που βρισκόμαστε τώρα, όπου σας προσκάλεσα να έρθετε, είναι ένα από τα αγαπημένα μου έργα που ήθελα να σας δείξω. Είναι ο πύργος της οικογένειας Αργυρού, ο οποίος είχε υποστεί μια καταστροφική επισκευή τη δεκαετία του 80, που τον έφερε σε μια κατάσταση σχεδόν ερειπιώδη, από όπου το παρέλαβα εγώ με την υπόλοιπη ομάδα του γραφείου και προσπαθήσαμε να τον αποκαταστήσουμε στην αρχική του μορφή. Αυτό το σπίτι αποδεικνύει ότι η αρχιτεκτονική και η πολιτιστική βέβαια κληρονομιά είναι ένα μέσο ανάπτυξης, διότι φέρνει τους ιδιοκτήτες, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δεν ζουν στη Λέσβο, καταρχήν να επενδύσουν στον τόπο, δηλαδή να δώσουν δουλειά σε εμάς, τους μηχανικούς, τους οικοδόμους, όλους όσους ασχολούνται τέλος πάντων με την οικοδομή. Από την άλλη πάλι, ζώντας αυτό το πολύ όμορφο κτίριο, θα προσκαλέσουν φίλους, θα κάνουν διαφήμιση έμεση στην πόλη μας και θα κινηθεί και το κομμάτι του τουρισμού.
Η πόλη συνολικά είναι μία σειρά από πολιτικές επιλογές. Δηλαδή η εικόνα της πόλης διαμορφώνεται από τον εκάστοτε άρχοντα, σε εισαγωγικά, το δήμαρχο, τον νομάρχη. Αντίθετα προς την εικόνα αυτή, την πολύ όμορφη, έχουμε ακριβώς δίπλα τις εργατικές πολυκατοικίες, οι οποίες χτίστηκαν στο οικόπεδο που κάποτε ανήκε στον πύργο. Δεν έχουν τύχη της κατάλληλης φροντίδας. Δηλαδή, οι ελεύθεροι χώροι μεταξύ των κτηρίων θα μπορούσαν να είναι χώροι πρασίνου, χώροι που να συγκεντρώνουν και κάποιες άλλες χρήσεις για τους κατοίκους, ελαφριά, ας πούμε, εμπορική χρήση ή αναψυχή. Υπάρχουν πολλές συνοικίες στην πόλη, όπως είναι η Χρυσομαλούσα, όπως είναι η Καλιθέα, οι οποίες πολεοδομικά θυμίζουν περιοχές Αθηνών. Πώς μπορούν δηλαδή αυτές οι συνοικίες να γίνουν πιο ανθρώπινες? Σε πολύ κοντινή απόσταση έχουμε άκτιστο περιβάλλον, πολύ όμορφο φυσικό τοπίο. Δεν μπορεί να χτίζονται περιοχές με τους όρους δόμησης της Κυψέλης, έτσι, των Αθηνών. Δηλαδή η ποιότητα ζωής για την οποία ήρθα και εγώ στη Μυτιλήνη έρεται από αυτές τις επιλογές του να χτίζονται πολύ ψηλά κτίρια. Σήμερα νομίζω ότι αυτό το πράγμα έχει φτάσει στο μη περαιτέρω. Και δεν έχουν καταλάβει δυστυχώς ή δεν θέλουν ορισμένοι να εμπεδώσουν ότι υπάρχει και μία μέση λύση. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι θα πάμε ή στην πολυκατοικία ή στο παραδοσιακό. Υπάρχει πάρα πολύ σημαντικός αριθμός νέων αρχιτεκτόνων οι οποίοι μπορούν να δώσουν μια νέα εικόνα κατοίκησης στην πόλη. Τώρα για το δημόσιο χώρο που μας ενδιαφέρει, γιατί ο Δήμος κυρίως θα ασχοληθεί με το δημόσιο χώρο. Θα βοηθήσει βέβαια και στον ιδιωτικό να μπουν οι σωστές βάσεις, αλλά κυρίως στο δημόσιο χώρο θα βοηθήσει. Νομίζω ότι όλες οι γειτονιές αξίζουν πολύ καλύτερης καθημερινότητας, δηλαδή να φροντίσει η Δημοτική Αρχή νέα τον πολίτη στην πολύ απλή στιγμή που βγαίνει από το σπίτι του, να του δώσει μία εικόνα πόλης που να χαίρεται να την κατοικεί. Δυστυχώς βγαίνοντας από το σπίτι μας συνήθως πέφτουμε πάνω σε λακκούβες, δεν έχουμε που να σταθμεύσουμε, δεν έχουμε πεζοδρόμια. Δεν υπάρχει ένα δίκτυο πεζοδρομίων καταγεγραμμένο και σε πολλά σημεία ακόμα κι εγώ σαν πεζός, επειδή ζω στο ιστορικό κέντρο και δουλεύω εκεί, κινδυνεύω. Ένα πολύ σημαντικό ζήτημα, το οποίο το έχω συζητήσει και με ανθρώπους που ζουν στα χωριά, είναι το ζήτημα της μετακίνησης. Δηλαδή, δεν ικανοποιεί πια την εποχή μας το δίκτυο το οδικό του νησιού. Θα μπορούσαν τα πράγματα να είναι πολύ καλύτερα, να υπάρχει πολύ πιο στενή σύνδεση και πιο ταχεία σύνδεση. Αυτό όντως είναι ένα ζήτημα σημαντικό, είναι ένα μεγάλο νησί και οι τουρίστες και οι επισκέπτες θέλουν να το δουν όσο το δυνατόν περισσότερο και δεν το καταφέρνουν λόγω του δικτύου των δρόμων. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Για τα πολύ μεγάλα έργα δεν θα ήθελα να αναφερθώ. Σίγουρα θα μπορούσε να υπάρχει ένα ακόμα λιμάνι. Σίγουρα θα μπορούσε να φτιαχτεί ένα πολύ καλύτερο αεροδρόμιο. Αλλά νομίζω ότι ο καθένας θα πρέπει να αναπτύσσει ένα λόγο πολιτικό, σε εισαγωγικά, ή ένα λόγο για τα κοινά, στο πλαίσιο των δυνατοτήτων του. Δηλαδή, πλέον ο κόσμος έχει μια παχυποψία απέναντι στα πολύ μεγάλα λόγια και θεωρώ ότι θα ήθελα να περιοριστώ στο πεδίο της προσωπικής μου δράσης, της προσωπικής μου δυνατότητας. Έτσι κι αλλιώς έχουμε αρκετά παραδείγματα ανθρώπων που από άλλες ειδικότητες πολύ μακρινές, έχουμε γιατρούς που ασχολήθηκαν με το marketing, ας πούμε, και κατέστρεψαν ικανές προσπάθειες. Έχουμε γενικά παραδείγματα ανθρώπων που για άλλα ήταν φτιαγμένοι και άλλα διεκδίκησαν, οπότε καλύτερα θα ήταν ο καθένας να μένει στο δικό του πλαίσιο, στο δικό του χώρο.